Το καιρό εκείνο γάμος έγινε το καρά της Γαλιλαίας και είναι η μήτρη του Ιησού εκεί εκλήφθηδε. Και ο Ιησούς και οι μαθητές αυτής των γάμων, και υστερήσαν το σύλλου λέγει η μήτρη του Ιησού. Προς αυτόν ήλου Λουκά έχουν συλλέγει αυτή ο Ιησούς και ελίκε συγκίνε, που εκεί η ώρα μου, λέγει η μήτρα αυτού της διακόνης, ότι αν λέγει μη ποιήσατε εκεί οι τρία ελίθινε έξι, και με λέγαμε από το καθαρισμό των Ιουδαίων χωρούσε αναμετρικά ως 2 ή 3. Λέγει αυτής ο Ιησούς, γεμίσατε τα συντρία ύδατος και γέμισαν αυτά σε ως άλλον, και λέγει αυτής, αντλήσατε νυν και φέρετε το αρχιτρικλίνον, και είναι καν ως δε γέσω το αρχιτρίκλινο στο ειδωλίνον γεννημένον, και ούφε δικόθεν εστί δε διάκονοι είδησαν οι αντλικότες του είδωλ, φωνή των υφιών αρχιτρίκλινος, και λέγει αυτόν, ως άνθρωπος πρώτον τον καλονίνον τίδηση, και όταν μεθυστώσει τότε τον ελάσσον, στήδεται τύρικα στον καλονίνον έως άρτη, ταύτην επίησε την αρχή των σημείων ο Ιησούς, εν κανά της Γαλιλαίας και εφανέρωσε την δόξαν αυτούν, και επίστευσαν εις αυτόν οι μαθητές αυτού.